Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, παρακαλώ κύριοι συνάδελφοι, ο κύριος Γραμματέας θα προχωρήσει στις παρουσίες. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Χριστά Στέφανος, παρόν. Λαφαζάνη, παρούσα. Παγιατόπουλος Ευάγγελος, απόν. Παπούρας Αθανάσιος, παρόν. Ινδρέας Βασίλειος, παρόν. Τσιλιοπούλου Πολυξένη, απούσα. Σαμαράς Δημήτριος, παρόν. Γιουρτζής Στέφανος, παρόν. Πουλόπουλος Αθανάσιος, παρόν. Τριανταφυλόπουλος Ιωάννης, απόν. Χατζόπουλος Θωμάς, απόν. Τόκας Σωτήριος, απόν. Τάνης Αθανάσιος, παρόν. Σαρακατσιάνος Νικόλαος, παρόν. Γιαννάκης Νικόλαος, παρόν. Μπουκουβάρας Αθανάσιος, απόν. Παντόπουλος Αθανάσιος, παρόν. Μοσκορπούλου Όλγα, παρούσα. Σακαλής Δημήτριος, απόν. Γιάννης Τριαντάφυλλος, απόν. Κιωσέογλου Ηρεμίας, παρόν. Ιακωβίδης Ηλίας, παρόν. Ιακωβίδης Ιωάννης, παρόν. Μπέλος Χρήστος, απόν. Ζωγράφου Όλγα, παρούσα. Γερόπουλος Διονύσιος, παρόν. Δελιόπουλος Στέφανος, απόν. Θεοδωρακόπουλος Σωτήριος, απόν. Κούγκας Αθανάσιος, απόν. Και από προέδρους δεν έχουμε κάνει. Μόλις μπήκε ο κύριος Πούλιος της Αλεξάνδρειας. Να ευχαριστήσω τον κύριο Γραμματέα. Διαπιστώνουμε ότι υπάρχει απαρτία, επικυρώνουμε τα προηγούμενα πρακτικά. Να προχωρήσουμε, κύριε Δήμαρχε, τώρα μπροστά. Θέλω να ρωτήσω το σώμα εάν βρίσκει λογικό, σκόπιμο ή επιθυμητό για την περίοδο του καλοκαιριού τα Δημοτικά Συμβούλια να γίνονται βράδυ. Κύριε συνάδελφε. Κύριε Δήμαρχε, Μόνο για το καλοκαίρι. για 8 η ώρα. Θα είναι σωστό. Εκτός βέβαια αν υπάρχει κάποια ανάγκη και πρέπει να γίνει νωρίτερα. Είμαστε σύμφωνοι. Ωραία. Δεν έχω κάτι άλλο. Ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε. Κύριε Ιακωβίδη. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σε όλους. Θέλω να βάλω 2-3 ζητήματα πριν ξεκινήσουμε την τακτική συνεδρίαση. Ένα αφορά την άρδευση της περιοχής. Έχει κατατεθεί μια αναφορά στο Κοινοβούλιο μέσα από την Ενωτική Πρωτοβουλία Αγροτικών Συλλόγων, στο οποίο μεταξύ άλλων ζητούν να σταματήσει κάθε διαδικασία βεβαίωσης και αναγκαστικής ίσπραξης χρεών αγροτών προς τον ΤΟΕ, να υπάρξει ουσιαστική ρύθμιση των οφειλών με διαγραφή προσαυξήσεων και πάγωμα χρεών και άμεση κρατική χρηματοδότηση για το ΕΒ και ΓΟΕΒ ώστε να διασφαλιστεί η λειτουργία του αρδευτικού δικτύου. Στην περιοχή μας εδώ στην Αλεξάνδρεια, όπως και σε άλλες περιοχές αγροτικές, βρίσκονται αντιμέτωποι με χρέη προς το ΕΒ την ίδια ώρα που το κόστος άρδευσης ρεύματος και παραγωγής έχει εκτοξευτεί. Παραγωγοί που παλεύουν να σώσουν τις καλλιέργειές τους απειλούνται με βεβαιώσεις στο δημόσιο και οικονομική ασφυξία επειδή απλά προσπαθούν να συνεχίσουν να καλλιεργούν. Την ίδια στιγμή που η κυβέρνηση, Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, Περιφέρεια και οι αρμόδιες υπηρεσίες που εποπτεύουν το ΕΒ και το ΓΟΕΒ έχουν τεράστιες ευθύνες για τη διαχρονική κατάληψη των αρδευτικών υποδομών, την υποχρηματοδότησή τους και την εκτόξευση του ενεργειακού κόστους να μεταφέρεται στις πλάτες των παραγωγών. Εμείς συντασσόμαστε με τα αιτήματα των αγροτών της περιοχής μας να σταματήσει κάθε διαδικασία βεβαίωσης και αναγκαστικής ίσπραξης χρεών αγροτών προς το ΕΒ, να υπάρξει ουσιαστική ρύθμιση των οφειλών με διαγραφή προσαυξήσεων και πάγωμα χρεών, φθηνό αγροτικό ρεύμα τώρα, καμία διακοπή νερού μέσα στην αρδευτική περίοδο, άμεση χρηματική βοήθεια προς τους ΤΟΕΒ και ΓΟΕΒ από το κράτος για να διασφαλιστεί η λειτουργία του αρδευτικού δικτύου. Σύγχρονα έργα υποδομής συντήρησης και εξυγχρονισμού των αρδευτικών δικτύων με ευθύνη κεντρικού κράτους. Το νερό για εμάς δεν είναι εμπόρευμα, είναι προϋπόθεση για να υπάρξει παραγωγή και ζωή στην ύπαιθρο. Επειδή πρόσφατα είχε γίνει μια συνέλευση εδώ στο Δημαρχείο από τον Γενικό Οργανισμό Αγίων Βελτιώσεων, που
οργανισμός παρουσίασε τα χρέη ιδίως για το ΔΟΕΚ της Αλεξάνδρειας, ένα ποσό κοντά στο 1.300.000 ευρώ, κύριε Δημάρχε, αν κάνω λάθος διορθώστε με, το χρέος του ΔΟΕΚ Αλεξάνδρειας προς τον Γενικό Οργανισμό. Καταλαβαίνετε πως χωρίς νερό δεν θα μπορεί να υπάρξει παραγωγή. Και μπορεί φέτος να λύθηκε το ζήτημα. Θα το βρούμε ξανά την επόμενη χρονιά μπροστά μας και καταλαβαίνετε αυτό βάζει ακόμα μεγαλύτερα εμπόδια στην παραγωγική διαδικασία και στην αγροτική παραγωγή. Αυτό είναι ένα θέμα. Ένα δεύτερο θέμα, αν και χθες είχα ενημέρωση από τον πρόεδρο της ΔΕΙΑΛ, τον κύριο Τόκα, για το ζήτημα της Κυψέλης, θα ήθελα να ενημερωθούμε και εμείς αλλά και οι πολίτες πού έχουν φτάσει, τι έχει γίνει, αν και ξέρω ότι έχει διανυθεί η καινούργια γεώτρηση και περιμένουν τα αποτελέσματα από την δειγματοληψία που έγινε, αν και από ό,τι μου είπε η περιεκτικότητα σε σίδερο και μαγκάνιο είναι υψηλή, περιμένουν με αντιληπτικά συστήματα να κάνουν κατάσταση γεώτρηση. Αν υπάρχει κάποια εξέλιξη ή ενημέρωση από πλευράς διοίκησης, θα θέλαμε να έχουμε την ενημέρωση προς το σώμα, προς εμάς και στους δημότες. Και θα κλείσω με ένα τελευταίο ζήτημα που αφορά την πολιτική προστασία. Διανύουμε μια περίοδο που καταλαβαίνετε οι θερμοκρασίες ανεβαίνουν, υπάρχει κίνδυνος πυρκαγιών, έχω αναφερθεί και σε προηγούμενα δημοτικά συμβούλια, οικόπεδα τα οποία είναι εγκατελειμμένα και έχουν πυκνή βλάστηση, τα οποία, πώς το λένε, υπάρχει κίνδυνος πυρκαγιών. Βέβαια, εμείς το ζήτημα της πολιτικής προστασίας το βάζουμε συνολικά και θέλουμε να γνωρίζουμε πόσα μέτρα και πώς έχει διαχειριστεί η διοίκηση την πρόληψη για αυτή την περίοδο, αν οι συναρμόδιες υπηρεσίες όπως η πυροσβεστική είναι με προσωπικό στελεχωμένες ώστε να μπορούν να τα απεξέλθουν, αν έχουν πήγια μέσα με χειριστές ή οδηγούς που να μπορούν να επέμβουν ανά πάσα στιγμή σε κάποιο φαινόμενο ή τέτοιο πρόβλημα που μπορεί να προκύψει στην περιοχή μας. Υπάρχουν βιομηχανικές εγκαταστάσεις στην περιοχή μας, οι οποίες έχουμε δει σε διάφορες περιοχές της Ελλάδος να γίνονται διάφορα ατυχήματα πάλι με πυρκαγιές, με εκρήξεις κτλ. Αν υπάρχουν μέτρα προστασίας, πρόσληψης για όλα αυτά τα ζητήματα που βάζουμε συνολικά για την πολιτική προστασία. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε Θεοδέα, ο κύριος Δήμαρχος. Κύριε Κοβίδη, θέτετε ένα θέμα. Προφανώς το βάζετε με την μορφή ψηφίσματος. Για το ΠΕΡ. Εκείνο που γνωρίζουμε όλοι είναι ότι τα ΠΕΡ σε καμία περίπτωση δεν συμπίπτουν με τις αρμοδιότητες του Δήμου. Δεν είναι λοιπόν θέμα του Δήμου η όποια λειτουργία των ΤΟΕΔ. Εκεί πιστεύω ότι κάθε ΠΕΡ έχει τη δική του πεπατημένη και τη δική του πρακτική. Αν κατάλαβα καλά, λέτε ότι δεν πρέπει να πληρώνουμε το ΤΟΕΔ, δεν πρέπει να πληρώνουμε νερό. Είπατε να μην ζητούνται τα χρήματα. Να μην γίνουν βεβαιώσεις. Να μην γίνουν βεβαιώσεις. Να υπάρχουν δηλαδή ευέλικτοι τρόποι για αυτούς που δυσκολεύονται να πληρώσουν. Ποιοι μπορεί να είναι οι ευέλικτοι τρόποι. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Γίνονται βεβαιώσεις. Όποιος θέλει πάει και ρυθμίζει την κατάσταση και παίρνει τη διευκόλυνση που θέλει. Εγώ δεν έχω ακούσει μέχρι στιγμής να γίνεται κάποια ένας βίαιος εξαναγκασμός σε κάποιους οι οποίοι δεν έχουν να πληρώσουν. Όμως, σε καμία των περιπτώσεων δεν μπορεί να παραβλεφθεί ο ανταποδοτικός χαρακτήρας της υπηρεσίας αυτής και κάποια στιγμή για να συντηρηθούν τα δίκτυα, για να υπάρξει ομαλή λειτουργία όλου αυτού του συστήματος που λέγεται άρδευση, θα πρέπει να πληρώνουμε.
κακοπληρωτές υπάρχουν και κάποιοι μάλιστα είναι κακοπληρωτές χωρίς να έχουν οικονομικό πρόβλημα. Σε αυτές τις περιπτώσεις θεωρώ πως καλώς θα το ΕΒ, οι διοικήσεις του ΕΒ παίρνουν μέτρα για να εισπράξουν τα χρήματα. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι θέμα άλλου υπερκείμενου οργανισμού, είναι θέμα της περιφέρειας, είναι θέμα άλλων οργανισμών, όχι του Δήμου. Επειδή αναφερθήκατε στα κράτη του ΕΒ Αλεξανδρίας, συνομιλώντας εγώ με τον πρόεδρο του ΟΕΒ, σε μια πρώτη επικοινωνία που να γίνει αυτή η συνάντηση που έγινε εδώ, μου είπε για 600.000. Εδώ νομίζω είπε κάτι άλλο. Εδώ εγώ κατάλαβα κάτι. Ναι, ίσως. Και εμένα δεν μου ακούστηκαν έτσι όπως μου τα είπε κατηδίαν στο τηλέφωνο. Για μένα τίθεται θέμα αξιοπιστίας όλων όσων ακούγονται. Είναι 300, είναι 600. Είναι ένα 300 που λέτε εσείς. Αυτό υπόθηκε μέσα από την αίθουσα διαστόματος του Προέδρου. Εγώ όταν άκουσα άλλα πράγματα από αυτά που μου υπόθηκαν εμένα στο τηλέφωνο από υπεύθυνα χίλια, να θυμάσαι σου είπε και δεν μπορούσα να πω σε αυτή τη διαδικασία τώρα. Είναι 600, είναι ένα 300 πόσο. Και μου ανέφερε και άλλα. Αν μου επιτρέψετε την έκφραση, λίγο μπακάλι που ήταν. Εντελώς. Τι είδα εγώ και τι κατάλαβα εγώ από τις οποίες συζητήσεις είχα. Αυτή η διοίκηση φεύγει από το ΟΕΒ και ο άνθρωπος αυτός θέλει να κάνει τις τακτοποιήσεις του, τις προσωπικές, ούτως ώστε φεύγοντας από πρώτος του ΟΕΒ να μην αφήσει εκκρεμότητες που ενδεχόμενα θα είχε κάποια συνέπεια για τον εαυτό του. Αυτό θα έπρεπε να το είχε φροντίσει τα προηγούμενα χρόνια, όσο καιρό είναι στο ΟΕΒ, και να φροντίσει να εισπράττει με όποιον τρόπο θεωρεί τα χρήματα, ούτως ώστε να μην φτάσουμε στο τέλος και εμένα μου είπε ότι θα κόψει και το νερό του ΤΕ. Μου είπε ότι στην Αλεξάνδρεια δεν θα δώσω νερό. Που θα δώσω. Δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Όπως είπες και εσύ, είχε ένα χαρακτήρα πακάνικο και δεν θέλεις να συνεχίσω να παραδείσουμε στην αίθουσα. Τώρα, ποια είναι η αλήθεια, δεν είναι δικιά μας δουλειά να το ψάξουμε. Σε ό,τι αφορά τη γεώτρηση της Κυψέλης, η τελευταία ενημέρωση που έχω είναι ότι η γεώτρηση αυτή δεν έχει αστικό από τις πρώτες μετρήσεις που γίνονται. Υπάρχει ποσότητα μαγκανίου. Ναι. Ίσως με κάποιον άλλον. Όμως, μου είπε ότι αυτές οι ποσότητες, αυτές οι μετρήσεις γίνονται ενώ ακόμη η γεώτρηση βγάζει χώμα, δεν βγάζει καθαρό νερό. Θέλει πλήσιμο, θέλει δουλειά. Είναι τραβηχτή να φύγουν όλα τα ξένα σώματα, ούτως ώστε να παραχθεί το καθαρό προϊόν και εκείνο να μετρηθεί για τις μικροποσότητες. Αυτή είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή. Αυτή την ενημέρωση πριν μία ώρα. Νομίζω πως λίγη υπομονή ακόμα να φτάσει στο σημείο της άνοιξης που πρέπει για να γίνουν μετρήσεις σε νερό διαβιές τουλάχιστον. Για να μην αλλάξουμε το θέμα, μια ερώτηση. Ναι. Η υδροδότηση του χωριού συνεχίζεται με υδροφόρα και με ενδιαφερόμενα. Ήθελα να ξέρω να. Θα βάλω μαζί το τρίτο και το τέταρτο, καθαρισμός οικοπαίδων και τη γίνεται με τις φωτιές και την πολιτική προστασία. Τα μέσα που διαθέτει ο Δήμος αυτή τη στιγμή και που είναι υποχρεωμένος από τον νόμο να διαθέτει είναι το Μητρό Εργοληπτών. Έτσι. Κάτι το οποίο παρουσιάζει δυσλειτουργία με δεδομένο του ότι οι διάφοροι εργολήπτες κατά το παρελθόν έπρεπε να πληρωθούν απολογιστικά μετά από κάποιο καιρό αφού συγκεντρωθούν οι εργασίες τους και τα χρήματα αυτά να τα καταβάλει η πολιτεία. Ως ένα βαθμό η πολιτεία δεν ανταποκρίθηκε έτσι όπως ήθελε ο εργολήπτης και παρουσιάζεται το φαινόμενο να μην υπάρχουν εθελοντές εργολήπτες ιδιαίτερα πολλοί. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν δύο άτομα και με αυτούς καλούμεθα να αντιμετωπίσουμε όλες αυτές τις περιπτώσεις. Βέβαια, υπάρχουν τα μηχανήματα του Δήμου που όμως δεν μπορούν να καλύψουν στο 100% την ανάπτυξη μιας πυρκαγιάς.
πήγε. Το κύριο βάρος όμως φέρνει το Μητρό Εργολητών και η πολιτική προστασία μέσω του Μητρώου. Εάν το Μητρό Εργολητών και όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να ανταποκρίνονται στα καλέσματα δεν ανταποκρίνονται, τότε και η πολιτική προστασία παρουσιάζει έλλειμμα. Αλλά δεν μπορούμε να ζητήσουμε κανένα ηθίκη, γιατί αυτά είναι τα μέσα που μας παρέχονται. Και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να θεωρηθεί ότι ο Δήμος είναι πυροσβεστική. Εμείς με τα δικά μας μέσα λειτουργούμε και συνεισφέρουμε επιβολικά. Και εθελοντικά, αν θέλετε, γιατί και ο χειριστής δεν είναι υποχρεωμένος να πάει. Παρ' όλα αυτά, μέχρι στιγμής ανταποκρίνονται και δίνουμε μεγάλη βοήθεια στην πυροσβεστική. Αυτό όμως που πρέπει να γίνει αντιληπτό και πρέπει να το καταλάβουν οι αρμόδιοι, ο Δήμος, επαναλαμβάνω, δεν είναι πυροσβεστική. Το θέμα της πυρόσβεσης είναι θέμα της πυροσβεστικής. Αναφέρθηκα και στα υπόπεδα τα οποία είναι ακαθάριστα και σε σημεία του Δήμου, δρόμους παράβλεπτους, γιατί πρόσφατα στον Άρακο και στη βιομηχανία ζάχαρης, στην απέναντι πλευρά από, όπως διέρχεται η Δικαιόδος, είχε πυρκαγιά και είχαμε θέμα. Ήταν λίγες μέρες πριν το ζήτημα αυτό που αναφέρω. Στην παλιά εθνική οδό Πέρια της Αμμονίας, έβαλε κάποιος φωτιά απ' έξω, πέρασε τη φωτιά μέσα στη ζάχαρη και επειδή ήταν απειβάξει σωρευμένος, πήρε φωτιά εκεί πέρα. Και πήγε ο πυροσβεστής. Να ολοκληρώσω λίγο, Ειρηνία. Υπάρχουν κάτοικοι, δημότες που για να καθαρίσουν το υπόπεδο βάζουν φωτιά. Το οποίο με λίγο αέρα, καταλαβαίνετε, μπορεί να γίνει ανεξέλεγκτο και να δημιουργήσει πρόβλημα. Γι' αυτό δεν ξέρω να λάβουμε κάποια μέτρα ώστε τουλάχιστον τα σημεία που αφορούν τον Δήμο να καθαριστούν και τα υπόπεδα που ανήκουν σε δημότες, δεν ξέρω τι μέτρα θα πάρουν. Ή θα επέμβουν σαν Δήμος ή θα. Προφανώς το σημείο που λέτε είναι εκτός οικισμού. Είναι εκτός οικισμού. Να μην είναι πολλές οι περιπτώσεις που πρέπει να καθαριστούν. Εμείς ιδιαίτερο βάρος δίνουμε μέσα στους οικισμούς. Εκεί που υπάρχει, που είναι, μπορεί να είναι δηλαδή καταστροφές, σπίτι κτλ. Εκεί μπαίνουν τα δικά μας μηχανήματα και κάνουν καθαρισμό. Βέβαια, είναι τόσα πολλά. Πάρα πολλά. Σε όλη την έκδοση του Σίγουρα Λίγου. πρέπει να καταγραφεί. Τουλάχιστον να γνωρίζουμε να ξέρουμε. Είναι καταγεγραμμένο. Και καθαρίζουμε ό,τι μπορούμε και ό,τι προλαβαίνουμε. Όμως, ιεραρχούνται και αυτά και όταν βλέπεις ένα υπόπεδο μέχρι πάνω τα χώρα και δίπλα ένα σπίτι, μπαίνεις. Σας ευχαριστώ. Ναι, Και μια ερώτηση προς εσάς, κύριε Κόρη. Επειδή μου το έβαλε σαν ζήτημα η ομάδα πράσινων ενεργών πολιτών, έχει συγκροτηθεί μια επιτροπή για το Λαογραφικό Μουσείο. Σωστά. Ναι. Και με έχουν ερωτήσει ποια είναι η προόδος, αν έχετε συναντηθεί, αν υπάρχει κάποια εξέλιξη. Τα δύο περιμένω αρμοδίως από την υπηρεσία την δική μας, του Δήμου, όσον αφορά τη χρήση γης, τον χαρακτηρισμό και αν μπορεί να γίνει εκεί λαογραφικό μουσείο. Και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει θέμα. Αλλά δεν το έχω πάρει γραμμένο. Έτσι είναι η υπηρεσία, έτσι λέω, μου λέει και περιμένω. Ναι, απλά να έχουμε μια ενημέρωση, να ξέρουμε κι εμείς τι θα απαντάμε επί του θέματος, γιατί είναι κάτι το οποίο καταλαβαίνετε αναδεικνύει και την ιστορία του τόπου. Είναι ένα έργο το οποίο μακάρι να υλοποιηθεί και από τη στιγμή που υπάρχει στο τραπέζι και υπάρχει και η επιτροπή η οποία συζητάει το συγκεκριμένο ζήτημα, καλό είναι να ξέρουμε και την πρόοδο και να υπάρξει και πρόοδος. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Άλλος συνάδελφος θέλει να κάνει ερώτηση, έχεις θέμα? Όχι. Πριν μπούμε στα θέματα ημερήσιας διάταξης, σας έχει διανεμηθεί ένα και μοναδικό θέμα εκτός ημερήσιας. Αναφέρω πρώτα τον λόγο του επίγοντος. Το προαναφερθέν θέμα επιβάλλεται να συζητηθεί με τη διαδικασία του κατεπίγοντος λόγω καταληκτικής ημερομηνίας. Ομόφωνα. Θέμα. Λήψη απόφασης για παραχώρηση ή μη προσκρίση στον Εκπολιτιστικό Σύλλογο Βρυσακίου Ιμαθίας του αυλίου χώρου του Δημοτικού Σχολείου Βρυσακίου για την πραγματοποίηση εκδήλωσης αναβίωση του Εθήμου
του Κλείδωνα στις 26. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. Προχωρούμε στην ημερήσια διάταξη. Πρώτο θέμα, δεύτερη αναμόρφωση προϋπολογισμού οικονομικού έτους 26, σχετική υπαρίθμη 175 του 26, απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. Δεύτερο θέμα, έγκριση ή μη του ετήσιου προγράμματος δράσης Δήμου Αλεξάνδρειας των νομικών προσώπων και των νομικών προσώπων έτους 26, σχετική υπαρίθμη 177 του 26, απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής. Θέλετε να προσθέσετε κάτι? Ναι. Παρακαλώ, κύριος Δήμαρχος. Δεν ακούγεστε. Να εξηγήσω τι είναι το ετήσιο πρόγραμμα δράσης του Δήμου για το 2026. Είναι η εξειδίκευση του επιχειρησιακού προγράμματος του Δήμου Αλεξάνδρειας για τα έτη 2025-2028 για το τρέχον έτος. Περιλαμβάνει δράσεις οι οποίες έχουν προβλεφθεί στο τετραετές επιχειρησιακό πρόγραμμα, δηλαδή είναι ένα κομμάτι του επιχειρησιακού προγράμματος που αναφέρεται στο συγκεκριμένο έτος, καθώς και νέες δράσεις που προέκυψαν στη συνέχεια. Επίσης, κατά τη διάρκεια του έτους με σχετική τροποποίηση, όσο προχωράει ο χρόνος, θα συμπεριληφθούν και νέα έργα κατόπιν ένταξής τους σε χρηματοδοτικά εργαλεία, τα οποία μέχρι σήμερα δεν έχουν προκύψει ακόμη. Για τη σύνταξη του ετήσιου προγράμματος, σίγουρα λήφθη υπόψη το τεχνικό πρόγραμμα και ο τρέχον προϋπολογισμός στον οποίο εφαρμόζουμε αυτή τη στιγμή, στοιχεία τα οποία συμπεριλαμβάνονται σε αυτό. Σήμερα καλούμεθα εμείς ως Δημοτικό Συμβούλιο να εγκρίνουμε το ετήσιο πρόγραμμα δράσης για το 2026, στο οποίο αποτυπώνεται με ρεαλισμό και υπευθυνότητα η αναπτυξιακή πολιτική του Δήμου για το τρέχον έτος, προς όφελος κυρίως της τοπικής κοινωνίας. Ευχαριστώ, κύριε Δήμαρχε. Ναι, είπατε. Ναι. Το θέμα τίθεται όπως και στην... Να την κάνω την διατύπωση. Όπως και στη Δημοτική Επιτροπή, επειδή το είδαμε με το πρόγραμμα και αφορά και τα νομικά προσωπικά τα οποία εκπορούνται στο Δήμο, είπαμε ναι. Το θέμα λοιπόν τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. Τρίτο θέμα, λήψη απόφασης περί καθορισμού αριθμού μαθητευόμενων μεταλυκιακού έτους τάξη μαθητείας ΕΠΑΡ ΠΕΠΑΡ για απασχόληση στο Δήμο Αλεξάνδρειας κατά την περίοδο 26-27. Τέτοιες αποφάσεις παίρνουμε κάθε χρόνο. Θέλετε να προσθεθεί κάτι? Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. Αναλόγως, τέταρτο θέμα, λήψη απόφασης περί καθορισμού αριθμού μαθητευόμενων ΕΠΑΣ, μαθητείας της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης ΔΥΠΑ, για απασχόληση στο Δήμο Αλεξάνδρειας κατά το σχολικό έτος 26-27. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. Πέμπτο θέμα, εκλογή σε αντικατάσταση 2 υγρονομέων άρδευσης του έτους 26 και καθορισμός της αμοιβής τους μετά από μία αποδοχή θέσης και μετά από παρέτηση. Ο κ. Γιαννάκης. Καλησπέρα για μένα. Δύο είναι οι θέσεις που έχουμε. Μία θα αποφασίζουμε σήμερα για μία. Θα είναι ο Παρσόπουλος Μιχάλης του Αντωνίου. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ανάγκη από άλλη θέση. Θα το δούμε στην πορεία πώς θα προχωρήσει η δουλειά. Ευχαριστώ. Και με το ενδεχόμενο να Εάν είναι σκοπό, θα πάρουμε άλλο ένα. Αν όχι, δεν το παίρνω. Εμείς λευκό όμως. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. Έκτο θέμα. Λήψη απόφασης για τη λύση ή μη της μίσθωσης του κηλικίου που βρίσκεται στο κτηριακό συγκρότημα του κλειστού γυμναστηρίου Μελίκης του Δήμου Αλεξάνδρειας. Κύριε Δήμαρχε. Κύριε Πρόεδρε και συνάδελφοι, το θέμα είναι ιδιαίτερο. Έχει
Ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε. Υποθέτω ότι συμφωνούμε με τον κύριο Δήμαρχο, έτσι. Δύο πράγματα. Γνωμοδότηση και εισήγηση της οικονομικής υπηρεσίας. Αν υπάρχουν χρέη, αυτό. Αν ας πούμε αποφασίσουμε ότι ναι, χαρίζουμε το Εντάξει. και στην Το θέμα αναβάλλεται για επόμενη συνεδρίαση Μετά και την θα απόφαση του- ακριβώς γνωμοδότηση και εισήγηση της οικονομικής υπηρεσίας. Κυρία Ζαρκάδα, εντάξει. Πάμε στο επόμενο. Έβδομο θέμα. Εισήγηση για α. Σύσταση Επιτροπής Παροχής Γνώμης προς το Δημοτικό Συμβούλιο για την καταστροφή αντικειμένων του Δημοτικού Σχολείου Προδρόμου Αγίας Τριάδας που δεν έχουν καμία αξία. Είναι το άρθρο 199, παράγραφος 6 του 3463/06. Και δεύτερο, ορισμός μελών Επιτροπής. Κύριε Δήμαρχε, την Επιτροπή. Ο κύριος Μπιουτζής και ο κύριος Παντόπουλος. Και από την Κυρία Ζωγράφου. το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία. Ομόφωνα. 8ο θέμα. Εξέταση αιτήματος για παραχώρηση του προάβλιου χώρου έμπροσθεν του Συνεδριακού και Εκθεσιακού Κέντρου Ιστορίας και Λαογραφίας Αλεξάνδρειας για πραγματοποίηση προωθητικής ενέργειας της ΕΝΑΟΝ ΕΝΤΑ, Ελληνική Εταιρεία Διανομής Αερίου. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία. Ομόφωνα. Ένατο θέμα. Εξέταση αιτήματος για εκμίσθωση του Δημοτικού Θεάτρου Πλατέως από την κυρία Ιουλία Ζουτανού, ιδιωτικός παιδικός σταθμός, Παιδόκοσμος. Θέλετε να προσθέσετε κυρία Λαφαζάνη, όχι. Προκειμένου να τηρούμε το καταγραφικό. Ό,τι προβλέπετε, Πρόεδρε. Αυτό που προβλέπετε, τα 100 ευρώ. Εντάξει, το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία. Θέλετε κάτι τελικά, Συγγνώμη, δεν θέλω για αυτό το θέμα. Λίγο να κάνω μια διευκρίνηση στην προηγούμενη φορά με την παραχώρηση στον αύριο χώρο. Ναι. Απλώς να γνωρίζει το σώμα ότι την ίδια ώρα θα έχει και εκδήλωση μέσα στο πραγματικό σου που σου μην προχωρήσει η παραχώρηση. Απλώς θα συμπίπτει το έξω με το μέσα. Συγχωρείτε, μπορώ να σκεφτώ στο λόγο. Αυτό δεν νομίζω. Ενημερωτικά απλώς θα έχει εκδήλωση και μέσα και έξω θα είναι η άδεια του φυσικού αερίου. Απλώς ενημερώνω. Μα δεν ακούγεται, τι θα επηρεαστούν. Απλώς ενημερώνω να γνωρίσουν. Καλώς. Επιστρέφουμε λοιπόν στο 9, κύριε Δήμαρχε, 100, όπως το παλιά. 100 ευρώ. 10ο θέμα, το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. 10ο θέμα, εξέταση αιτήματος για εκμίσθωση του Δημοτικού Θεάτρου Πλατέως στην κυρία Ουρανία Πολέβα, ιδιωτικός παιδικός σταθμός, Ονειροχώρα. Ισχύουν τα ίδια. 100 ευρώ. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. 11ο θέμα. Λήψη απόφασης για παραχώρηση ή προς χρήση του άλλου χώρου του δεύτερου Δημοτικού Σχολείου Μελίκης στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων δεύτερου Δημοτικού Σχολείου Μελίκης για την πραγματοποίηση της ετήσιας αποχαιρετιστήριας γιορτής σχολικού έτους 25-26 στις 12 Έκτου του 26. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. 12ο θέμα. Λήψη απόφασης για παραχώρηση ή προς χρήση του άπλου χώρου του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Μελίκης στον ΓΑΣ Μελίκης για α. την πραγματοποίηση αγώνων μπάσκετ 3-on-3 στις 14 Έκτου του 26, β. την πραγματοποίηση του καλοκαιρινού χορού του Συλλόγου στις 3 Εβδόμου του 26. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. 13ο θέμα. Λήψη απόφασης για την παραχώρηση ημί του άρτιου χώρου του Δημοτικού Σχολείου Νησίου στο Μορφωτικό Πολιτιστικό Σύλλογο Νησίου για την υλοποίηση πολιτιστικής εκδήλωσης από τις 18 έως 21 Έκτου του 26. Το θέμα τίθεται σε ψηφοφορία ομόφωνα. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ.